Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η ενημέρωσή σας από την Α Τηλεόραση και μαζί θα δούμε τα σημαντικότερα νέα της ημέρας από την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Πρώτα όμως, ας παρακολουθήσουμε σε τίτλους τις κυριότερες ειδήσεις. Πόρισμα βόμβα για τα δημόσια νοσοκομεία στη Βόρεια Ελλάδα. Πομιδά, ποιες περιουσίες κινδυνεύουν με δίμευση με τους δασικούς χάρτες. Για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά καλλιεργείται βιομηχανική κάναβη στο τυχερό του Εύρου. Μια καλλιέργεια με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Αργότερα οι εκλογές στα επιμελητήρια για τις 5 με 19 Νοεμβρίου του 2017 μετατίθεται ο χρόνος διεξαγωγής των εκλογών για την ανάδειξη οργάνων διοίκησης στα επιμελητήρια της χώρας. Πάμε τώρα σε θέματα που αφορούν στο χώρο της υγείας. Δεν είναι πως το ακούει κανείς ουσιαστικά για πρώτη φορά αυτό που μόλις τώρα θα σας μεταφέρουμε. Το ότι δηλαδή τα δημόσια νοσοκομεία μετατρέπονται σε μαγαζιά γιατρών για να εξυπηρετήσουν την πελατεία τους. Αλλά πάντα τα στοιχεία είναι αποκαλυπτικά και προκαλούν αίσθηση. Όπως αυτά που προέρχονται στο φως μέσα από πόρισμα του Σώματος Επιθεωρητών Υπηρεσιών Υγείας Πρόνοιας με ημερομηνία τα τέλη του Φεβρουαρίου, ύστερα από ελέγχους που έγιναν σε δημόσιο νοσοκομείο της Βόρειας Ελλάδας. Το περασμένο καλοκαίρι, για την ακρίβεια. Ένα πόρισμα που αποκαλύπτει η εφημερίδα Ημερησία και σύμφωνα με το οποίο τακτικά περιστατικά βαφτίζονται επίγοντα για να παρακαμφθούν οι λίστες αναμονής. Γιατροί επιλέγουν πότε και ποιον ασθενή θα χειρουργήσουν και ασθενείς, κυρίως του δημοσίου, κάνουν εικονικές νοσηλίες με σκοπό να πάρουν αναρωτικές άδειες από τη δουλειά τους. Και όλα αυτά ενώ σύμφωνα πάντα με το πόρισμα, οι παραβάτες γιατροί είτε συνεχίζουν ανενόχλητοι το έργο τους, είτε τιμωρούνται με έγγραφη επίπληξη. Σε ιδιωτικά μαγαζιά έχουν μετατραπεί κλινικές του ΕΣΥ εξυπηρετώντας αποκλειστικά τους ιατρούς και την πελατεία τους. Τακτικά περιστατικά βαφτίζονται επίγοντα για να παρακάμψουν λίστες αναμονής. Γιατροί επιλέγουν πότε και ποιον ασθενή θα χειρουργήσουν και ασθενείς, κυρίως του δημοσίου, πραγματοποιούν εικονικές νοσηλίες προκειμένου να λάβουν αναρωτικές άδειες από την εργασία τους. Μάλιστα, οι παραβάτες γιατροί συνεχίζουν ανενόχλητοι το έργο τους ή τιμωρούνται με έγγραφη επίπληξη. Πρόκειται μόνο για ορισμένα από τα ευρήματα του Σώματος Επιθεωρητών Υπηρεσιών Υγείας Πρόνοιας μετά από έλεγχο που διενήργησαν σε δημόσιο νοσοκομείο της Βόρειας Ελλάδας. Οι έλεγχοι έχουν ξεκινήσει από το περασμένο καλοκαίρι και στο στόχαστρο των επιθεωρητών βρίσκονται όλες οι χειρουργικές κλινικές των δημοσίων και πανεπιστημιακών νοσοκομείων με εντολή του Γενικού Επιθεωρητή Σταύρου Ευαγγελάτου. Σε πρώτη φάση, οι έλεγχοι αφορούν νοσοκομεία στη Βόρεια Ελλάδα, οι οποίοι εντάθηκαν μετά τον εντοπισμό ύποπτων δωρεών, δηλαδή δωρεών υλικών χειρουργείων από ιδιώτες σε συγκεκριμένες κλινικές που φαίνεται να καταλήγουν στον ίδιο τον δωρητή με στόχο την παράκαμψη της λίστας αναμονής. Ναι, υπάρχουν περιστατικά και από το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Εύρου, τα οποία έχουν οδηγηθεί στο Πειθαρχικό Συμβούλιο και κάποια από αυτά έχουν επιβληθεί, που εκδικάστηκαν επί των ημερών μου, έχουν επιβληθεί και αυστηρές ποινές. Και υπήρχαν και στο παρελθόν. Από όσο ξέρουμε όλοι όσοι ζούμε μέσα στο νοσοκομείο. Σημασία έχει τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Ένα είναι να τιμωρήσει αυτά τα οποία καταγγέλλονται. Το δεύτερο είναι να ξεθαρρέψει ο κόσμος να κάνει τις καταγγελίες. Βέβαια υπάρχουν και καταγγελίες που είναι στον αέρα, που δεν ευσταθούν. Και το τρίτο είναι διοικητικά τι μέτρα παίρνει σαν Υπουργείο Υγείας και σαν διοίκηση. Και το βασικό μέτρο που παίρνει το Υπουργείο είναι η λίστα χειρουργείου. Μέχρι τα τέλη Μαρτίου αναμένεται να ενεργοποιηθεί η λίστα χειρουργείου στα δημόσια νοσοκομεία. Πρόκειται για ένα νέο σύστημα προγραμματισμού των τακτικών χειρουργικών επεμβάσεων με βάση τη δυνατότητα αναμονής του ασθενούς ανάλογα με τη σοβαρότητα της πάθησής του. Βασική φιλοσοφία της λίστας χειρουργείου είναι η ενίσχυση της διαφάνειας και της ισότητας στον προγραμματισμό των επεμβάσεων και για το λόγο αυτό η λίστα θα δημοσιοποιείται στις ιστοσελίδες των νοσοκομείων. Ήδη το Υπουργείο Υγείας έχει καθορίσει 5 κατηγορίες χειρουργικών επεμβάσεων με βάση τα συμπτώματα, τη δυσλειτουργία και την εξέλιξη της νόσου, καθώς και την εκτιμόμενη δυνατότητα αναμονής. Στην πρώτη κατηγορία εντάσσονται περιστατικά που έχουν γρήγορη εξέλιξη και η καθυστέρηση επηρεάζει το αποτέλεσμα. Ενώ στην πέμπτη κατηγορία εντάσσονται περιστατικά χωρίς συμπτώματα και χωρίς γρήγορη εξέλιξη. Ο ασθενής θα εντάσσεται σε μία από αυτές τις κατηγορίες μετά την κλινική εκτίμηση του γιατρού. Ακόμα δεν έχει αρχίσει η εφαρμογή της. Γίνονται μια σειρά προετοιμασίες και συσκέψεις για το πώς αυτό θα εφαρμοστεί. Πρακτικά για τον κόσμο σημαίνει ότι για να μπει στη λίστα χειρουργείου χρειάζεται μια γνωμάτευση από τον ειδικό γιατρό μόνο από τα τακτικά εξωτερικά ιατρεία
ή κατά το εξιτήριό σου από μια προηγούμενη νοσηλεία. Δεν μπορείς να φέρεις νομάτες από ένα ιδιωτικό ιατρείο που μπορεί να λειτουργεί νόμιμα, γιατί υπάρχουν γιατροί που νομίμως έχουν και ιδιωτικό ιατρείο. Πρέπει να καταγραφεί ο ασθενής πρώτα στα βιβλία του νοσοκομείου. Η γνωμάτευση λέει τι πάθησε, τα στοιχεία του ασθενούς και το πόσο επίγουσα είναι αυτή η επέμβαση. Επιστολή προς τον αναπληρωτή Υπουργό Περιβάλλοντος και Ενέργειας, τον κύριο Σωκράτη Φάμελο, στέλνει η Πανελλήνια Ομοσπονδία Ιδιοκτητών Ακινήτων, στην οποία ζητά τροποποιήσεις στην νομοθεσία για τους δασικούς χάρτες, προειδοποιώντας ότι υπάρχει κίνδυνος να δημευτούν περιουσίες πολιτών. Παράταση στις προθεσμίες για την υποβολή ενστάσεων, αλλά και τροποποιήσεις στην νομοθεσία για τους δασικούς χάρτες, ουσιαστικά είναι αυτό που θέλει η Πομιδά. Δεκάδες χιλιάδες οι πολίτες σε όλη τη χώρα που δεν γνωρίζουν εάν πρέπει να κάνουν ένσταση ή όχι. Σοβαρότατα προβλήματα για χιλιάδες ιδιοκτήτες που μπορεί να φτάσουν μέχρι και σε δίμευση περιουσίας προκαλεί κατάρτιση των δασικών χαρτών, σύμφωνα με την Πομιδά. Με επιστολή προς τον αρμόδιο αναπληρωτή Υπουργό Περιβάλλοντος Σωκράτη Φάμελο, ο κίνδυνος να χαθούν περιουσίες είναι άμεσος και υπαρκτός, τονίζοντας ότι το πρόβλημα που παραμένει άλυτο είναι εκείνο των ιδιοκτητών αστικών περιουσιών σε περιοχές όπου η δασική υπηρεσία, χρησιμοποιώντας παλιούς χάρτες, εξακολουθεί να τις θεωρεί ως δασικές. Επιπλέον, είναι δεκάδες χιλιάδες οι πολίτες σε όλη τη χώρα που δεν γνωρίζουν εάν πρέπει να κάνουν ένσταση ή όχι, και επίσης πάρα πολλοί εκείνοι που δεν μπορούν να κάνουν ένσταση λόγω του συνολικού υψηλού κόστους που απαιτείται για την άσκησή της, δεδομένου ότι για να ασκηθεί μία ένσταση με αξιώσεις και πιθανότητες επιτυχίας θα πρέπει να έχει συνταχθεί από απόλυτα εξειδικευμένο δασολόγο. Αυτές οι τεράστιες αδυναμίες του συστήματος που δεν μπορεί να θεραπευτούν ενώ τρέχουν οι ασφικτικές προθεσμίες υποβολής ενστάσεων σε πολλές περιοχές της χώρας, ασφαλώς θα οδηγήσουν σε απώλεια περιουσιών, όπως έχει κατ' επανάληψη καταγγείλει η Πομιδά. Δύο πολύ σημαντικά εργαλεία απαραίτητα για την οικονομία και χρήσιμα για τους ιδιοκτήτες, το κτηματολόγιο και οι δασικοί χάρτες, μετατρέπονται δυστυχώς σε αφορμή απώλειας περιουσιακών στοιχείων από ιδιοκτήτες που έχουν ανεπίληπτη νομή και κατοχή επί ολόκληρες γενναίες εξαιτίας της απαράδεκτης νομοθεσίας που ισχύει σήμερα. Η πρόσφατη ερμηνευτική εγκύκλιός του έλυσε σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό το θέμα που είχε ανακύψει με τις αγροτικές εκτάσεις, οι οποίες είχαν χαρακτηριστεί αναδασωταίες, λόγω του ότι είχαν καεί σε κάποια από τις πυρκαγιές των περασμένων δεκαετιών. Τώρα, το πρόβλημα όμως που παραμένει άλυτο, και αυτό αφορά, όπως είπατε, και τις αντιδράσεις που περιγράψατε, είναι εκείνο των ιδιοκτητών οι οποίοι έχουν περιουσίες, αστικές περιουσίες, τις οποίες η δασική υπηρεσία, χρησιμοποιώντας προφανώς παλαιούς χάρτες, συνεχίζει να τις θεωρεί ως δασικές. Λοιπόν, είναι επίσης πάρα πολλοί, είναι δεκάδες χιλιάδες οι ιδιοκτήτες τέτοιων περιουσιών στην χώρα, οι οποίοι δεν ξέρουν ακόμη, δεν γνωρίζουν αν θα πρέπει να κάνουν ενστάσεις ή όχι, και επιπλέον είναι πάρα πολλοί και αυτοί που δεν μπορούν να κάνουν ενστάσεις, λόγω του ότι το συνολικό κόστος για την άσκηση των αντιρρήσεων είναι ιδιαίτερα υψηλό, καθότι για να ασκηθεί μία ένσταση με αξιώσεις και με αυξημένες πιθανότητες επιτυχίας θα πρέπει οπωσδήποτε να έχει εκπονηθεί από ιδιαίτερα εξειδικευμένο δασολόγο. Καλόπιστα θα πω ότι το σύστημα πιάστηκε για άλλη μια φορά προετοίμαστο. Όλες αυτές οι αδυναμίες που προέκυψαν δηλαδή στην πορεία ήταν από αρχικές αδυναμίες του σχεδιασμού. Θεωρώ ότι θα δοθεί η παράταση. Αλλάζουμε τώρα θέμα, κυρίες και κύριοι. Πάμε να δούμε τι γίνεται στο τυχερό του Εύρου. Μια δυναμική καλλιέργεια που μπορεί να αλλάξει ουσιαστικά τα δεδομένα της αγροτικής οικονομίας του Εύρου. Προωθεί η Κινσέπ Θεογέννης με έδρα, όπως είπαμε, το τυχερό. Πρόκειται για την βιομηχανική κάναβη που επιτρέπεται πια στην Ελλάδα. Πρόκειται για ένα προϊόν με 25.000 παράγωγα που, σύμφωνα με τους ανθρώπους του Θεογέννη, μπορεί να δώσει διέξοδο σε πολλούς καλλιεργητές τόσο στον νομό Εύρου όσο και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Μαζί μας για να τα συζητήσουμε όλα αυτά βρίσκεται ο πρόεδρος του Θεογέννη, ο κύριος Σπύρος Δέδογλου, γιατί θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον τελικά να πούμε, κύριε Δέδογλου, αφού σας καλησπερίσω και σας ευχαριστήσω που σήμερα είσαστε κοντά μας, ότι τελικά το εγχείρημα φαίνεται να αποδίδει κιόλας, έτσι. Ναι, αν πάρουμε σαν τα πρώτα δείγματα, να αξιολογήσουμε τα πρώτα δείγματα, μπορούμε να πούμε ότι είναι θετικά. Όπως γνωρίζετε, πέρυσι κάναμε μια δοκιμαστική καλλιέργεια 8 στρεμμάτων, τα οποία βέβαια λόγω μιας καινούργιας κατάστασης που υπήρχε και λόγω ότι έπρεπε να βρούμε σπόρο από το εξωτερικό, σπήραμε πάρα πολύ αργά.
Γνωρίζουν και οι παραγωγοί, γνωρίζουν και οι γεωπόνοι ότι οποιοδήποτε φυτό και αν βάλεις στις 3 Ιουλίου δεν πρόκειται να έχει καμία απόδοση. Αυτό κατάφερε να δείξει μια προσαρμοστικότητα φοβερή στο έδαφος και στο μικροκλίμα το δικό μας και μας έδωσε δείγματα ότι μπορεί να αναπτυχθεί στη δική μας την περιοχή και πιθανόν να είναι μια από τις καλύτερες περιοχές της βιομηχανικής κλωστικής κάναβης, της κάναβης σατίβα. Την φετινή χρονιά πλέον, έχοντας ως δεδομένο το περσινό μας εγχείρημα, την προπερσινή μας δοκιμαστική, θα επιχειρήσουμε να κάνουμε μια μαζική πλέον καλλιέργεια. Υπάρχει ήδη πολύ ενδιαφέρον από πολλούς καλλιεργητές από όλο τον Εύρο και από την Κομοτηνή, Ξάνθη και από Καβάλα. Μένουμε μόνο σε αυτό το επίπεδο, σε επίπεδο Ξάνθης, δεν πάμε περισσότερο γιατί μας έχουν τηλεφωνήσει και από Λαμία, ξέρω εγώ, εκεί τους στέλνουμε σε άλλη περιοχή. Θα δούμε με μικρές εκτάσεις όλοι αυτοί οι οποίοι θα καλλιεργήσουν για να μην υπάρχει κάποιος κίνδυνος, γιατί δεν έχουμε εξασφαλισμένη ακόμη την πώληση όλου του προϊόντος. Έχουμε ήδη, βρισκόμαστε σε συζητήσεις με μια εταιρεία για τον ανθό, για γύρω στα 200 περίπου στρέμματα. Ενδιαφέρεται αυτή η εταιρεία που είναι στην Ελλάδα, στην Αθήνα. Υπάρχει μια άλλη εταιρεία στη Γερμανία η οποία επίσης ενδιαφέρεται για τον ανθό. Θα δούμε πόσα στρέμματα θέλουν. Ήρθαμε σε πολλές επαφές. Περιμένω τώρα να μας πούν τι ακριβώς θέλουν. Και υπάρχει μια Ολλανδικών συμφερόντων στην Βουλγαρία εταιρεία η οποία ενδιαφέρεται για λάδι, για τον καρπό κτλ. Θα τα δούμε αυτά. Εκείνο όμως που είναι πιο σημαντικό και το πιο δύσκολο σε όλη αυτή την προσπάθεια είναι η πρώτη επεξεργασία. Η πρώτη επεξεργασία αφορά το στέλεχος, το οποίο έχει έναν όγκο και δεν μπορεί να γίνει μετακίνησή του πάνω από 150 χιλιόμετρα, γιατί αυτό θα είναι ασύμφορο οικονομικά. Γι' αυτό λέμε ότι μπορούμε στο τυχερό, αν κάνουμε ένα εργοστάσιο, να καλύψουμε όλη τη Θράκη, γιατί έχουμε 150 χιλιόμετρα μέχρι την Ξάνθη και 140 μέχρι το Ορμένιο. Άρα το τυχερό είναι στο κέντρο της Θράκης, όχι στο κέντρο του νομού Εύρου. Μεγαλόπνο σχέδιο αυτό. Ναι, δεν μπορούμε αυτό να το ακατόρθωτο, εάν μπουν οι βάσεις και μεθοδευτεί σωστά αυτή η διαδικασία. Όχι, θα σας πω πώς σκεφτόμαστε και προς ποια κατεύθυνση κινούμαστε. Με τι τρόπο μάλλον προσπαθούμε να κάνουμε αυτή την επένδυση. Σε αυτή την προσπάθεια συμβάλλει αποφασιστικά το ΚΑΠΕ, το Κέντρο Ανανεώσιμων Πηγών Ενέργειας. Έχει δείξει πολύ ενδιαφέρον ο κύριος Βασίλης Ολακίδης, ο οποίος έχει καταγωγή από την Οριστιάδα. Περιμένουμε μία μελέτη από το ΚΑΠΕ. Έχω έρθει εγώ σε επαφή με ιδιώτες και Έλληνες αλλά και ξένους από τη Γερμανία. Θα τους δώσουμε τη μελέτη για να μην ψάχνουν αυτοί και θα δούμε πώς θα γίνει ένα σχήμα στο οποίο θα συμμετέχουμε εμείς με ένα μικρό ποσοστό ως Θεογέννης και ΣΕΠ, που ουσιαστικά θα έχουμε την σχέση και την επαφή με τους παραγωγούς. Θα συμμετέχει το ΚΑΠΗ και με το μεγαλύτερο ποσοστό, αυτή είναι η δική μου η σκέψη, αυτά βέβαια δεν έχουμε καταλήξει, θα γίνουν συζητήσεις, θα το έχει ο ιδιώτης ο οποίος θα επενδύσει. Υπάρχει πάντως ενδιαφέρον, δεν ξέρω αν θα προλάβουμε για φέτος, γι' αυτό λέω και προτείνω σε όλους τους παραγωγούς οι οποίοι επισκέφτονται τη Θεογέννηση και στο τυχερό ή τηλεφωνούν, προηγουμένως μου τηλεφώνησαν πάλι 2 άτομα από την Οριστιάδα, να μην μπούμε σε μεγάλες καλλιέργειες, δηλαδή κάθε αγρότης να μην βάλει... Ένα βήμα σταθερό να γίνεται κάθε φορά. Ναι, ακριβώς, γιατί χρειαζόμαστε μια τριετία τουλάχιστον να πατήσουμε σταθερά και να μπορέσουμε και τις αγορές να βρούμε, αλλά και να μπορέσουμε να επεξεργαστούμε όλα τα προϊόντα. Γιατί πέρα από την πρώτη επεξεργασία, όπου ας πούμε, θα βγάλουμε το χαρτοπολτό, τη χαρτομάζα, ας πούμε, την οποία μπορούμε να τη δώσουμε σε ένα εργοστάσιο και τη Θράκης, ας πούμε, έχουμε εδώ για να κάνει το χαρτί. Την κλωστική ίνα μπορούμε να τη δώσουμε. Αυτά είναι από εκεί και πέρα, όμως μπορούμε να κάνουμε και σε τελικό προϊόν εμείς κάποια πράγματα. Έχουμε πει και δεν το καταλείπουμε αυτό για μια μπύρα από κάναβη. Υπάρχει στην Ελλάδα εισαγόμενη, δεν υπάρχει προϊόν. Προσπαθούμε να δούμε με ανθρώπους που έχουν τεχνογνωσία, θα το δούμε αυτό σε δεύτερη φάση φυσικά, ή να δούμε ένα εργοστάσιο που είναι μικρής κλίμακας οικονομικής, δηλαδή γύρω στα 300 χιλιάρικα μπορεί να γίνει
ένα τέτοιο εργοστάσιο που θα κάνει κάποια από τα παράγωγα. Μπορούμε να κάνουμε αλεύρι, λάδι κτλ. Είπαμε 25.000 παράγωγα από αυτή τη δυναμική καλλιέργεια. Μέτρητα, είναι πάρα πολλά. Και αν αξιοποιηθούν και σωστά, κύριε Δέδογλου, τότε πραγματικά θα υπάρξουν και αποτελέσματα που μπορεί να τρίβουμε και τα μάτια μας σε λίγα χρόνια. Αλλά εγώ κρατώ αυτό που είπατε, γιατί είναι το πιο σημαντικό από όλα και αυτό δείχνει και τον τρόπο με τον οποίο σκέφτεστε όλοι εκεί στον Θεογέννη. Ένα βήμα κάθε φορά, σταθερό, για να μπορούμε να ανέβουμε αυτή την πορεία που είναι ανωδική, αλλά με πολύ ωραία αποτελέσματα, να τα πάτε όλα καλά. Για να μπορούμε να έχουμε αποτελέσματα ακριβώς. Πείτε μου τώρα, σας παρακαλώ πολύ, που εμένα με ενδιαφέρει να το ακούσω αυτό, πέρα από όλα τα υπόλοιπα που είπατε και είναι και πολύ σημαντικά. Πώς σας προέκυψε αυτή η ιδέα? Θέλω να πω πώς μπήκατε στη διαδικασία να πείτε ότι εγώ θα κάνω αυτό το μεγάλο βήμα με αυτή τη δυναμική καλλιέργεια να ασχοληθώ. Λοιπόν, θα σας πω πώς ακριβώς. Γιατί δεν ξέρω, στην Ελλάδα αλλού γίνεται. Είμαστε στη Βόρεια Ελλάδα. Είμαστε πρώτοι, μοναδικοί μάλλον στη Βόρεια Ελλάδα, τη χρονιά που μας πέρασε. Κάτι άκουσα για την Κρήτη, δεν ξέρω αν ισχύει. Είναι στα Χανιά της Κρήτης 2 στρέμματα ο Σεραφείμ Καντήλας και μια Κινσέπ. Επίσης υπάρχουν άλλα 2 στρέμματα στην Εύβοια, όπου και εκεί είναι Κινσέπ το Κανάμπιο, και άλλα 2 στρέμματα στη Βιωτία, όπου εκεί πέρα είναι ένα διαφορετικό σχήμα. Αλλά στη Βόρεια Ελλάδα ήμασταν οι μοναδικοί. Για πείτε μου λοιπόν, πώς μπήκατε σε αυτή τη διαδικασία? Το ψάχνω εδώ και κανένα 2 χρόνια αυτό. Με μια συζήτησή μου, θα το πω τώρα, με τον Χρήστο Χατζηπέμο, τον δικηγόρο από την Κομωτίνη, τον ξάδερφό μου, ο οποίος είχε ασχοληθεί αρκετά με αυτό το διάστημα και καθίσαμε σε ένα καφέ στο Τυχερό όταν ήρθε. Μου έβαλε την ιδέα και από εκεί πέρα εγώ το ψάξα και το προχωρήσαμε. Έτσι ξεκίνησε. Φαντάζομαι διστακτικά στην αρχή. Όχι καθόλου διστακτικά, γιατί είμαι από αυτούς που ψάχνω το νέο. Πιστεύω ότι πρέπει να κάνουμε καινοτόμες προσπάθειες. Πιστεύω ότι πρέπει να διαρθρωθούν οι καλλιέργειες. Εδώ μιλάμε εδώ και 30 χρόνια περίπου για την ανάγκη αναδιάρθρωσης των καλλιεργειών. Και ακόμα μιλάμε. Και αυτό δεν έγινε. Και επειδή σε κεντρικό επίπεδο δεν μπορεί να γίνει, είναι λογικό, πρέπει να αυτοοργανωθούμε, να το κάνουμε εμείς και από εκεί και πέρα η κεντρική εξουσία. Από την αυτοοργάνωση όμως μετά στο συνασπισμό των δυνάμεων. Ακριβώς, ναι, σαφώς. Θα πρέπει να υπάρχει συνέργεια και με άλλους φορείς κτλ. Από την κεντρική πολιτεία, εκείνο που θέλουμε είναι ένα πλαίσιο να υπάρχει. Γίνεται αυτό το πλαίσιο. Δεν έχουμε κάποια τέτοια ζητήματα. Κάποια προβλήματα πάντα υπάρχουν, αλλά λύνονται. Νομίζω ότι μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία. Όπως θέλουμε να δούμε και άλλες καλλιέργειες καινούργιες, ας πούμε. Τη στέβια, η οποία η γλυκαντική της ουσία καταναλώνεται και από διαβητικούς. Ναι, εγώ ρώτησα για την βιομηχανική κάναβη, γιατί για τη στέβια λίγο πολύ τα τελευταία χρόνια κάτι έχουμε αρχίσει να ακούμε. Έχουμε μπει λίγο σε μια τέτοια νοοτροπία και σαν καταναλωτές, αλλά και σαν παραγωγή καλλιεργητές που ενδιαφέρονται, αλλά για την βιομηχανική κάναβη. Πραγματικά ήταν ένα βήμα πρωτόγνωρο. Παράτολμο θα πω, αλλά όταν δουλευτεί σωστά όλα μπορούν να πάνε πολύ καλά. Νομίζω ότι έχει αυτό το φυτό τόσες δυνατότητες που μπορεί να αλλάξει τα οικονομικά δεδομένα στον αγροτικό χώρο. Λοιπόν, τώρα θα φύγουμε από την κάναβη και με όλα αυτά που συμβαίνουν, γιατί έχουμε λίγα λεπτά στη διάθεσή μας, αλλά θέλω όμως, μιας και είστε σήμερα κοντά μας, να σταθώ και στο άλλο πολύ μεγάλο ζήτημα που αφορά στο Δήμο του Σουφλίου και κάνω αναφορά στο Τζίβρε, σε όποιος δεν έχει πάει, σίγουρα το έχει ακούσει. Τι σημαίνει Τζίβρε, τι σημαίνει για την ιστορία της περιοχής, τι σημαίνει για την ιστορία του τόπου. Έχουμε κάνει πολλά ρεπορτάζ για το παρελθόν, πώς μπορεί να αξιοποιηθεί αυτό το έμβλημα της περιοχής. Επιτρέψτε μου το έμβλημα, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Πώς μπορεί πραγματικά να αναπτυχθεί, να προσελκύσει τουρίστες, να ικανοποιήσει και τους κατοίκους της περιοχής που το βλέπουν και παραμένει εκεί έτσι όπως είναι όλα αυτά τα χρόνια. Και ενώ έχουν δοθεί χρήματα. Τελικά τι συμβαίνει, κύριε Δέδογλου, και τι χρήματα? 3 εκατομμύρια. Ένα σωρό. 3 εκατομμύρια περίπου. Το Τζίβρε, πολύ σωστά το είπατε, ότι είναι το σύμβολο του Σουφλίου, είναι η ιστορία του Σουφλίου. Εγώ πάντως θυμάμαι όλες τις δημοτικές αρχές, τις εκάστοτε δημοτικές αρχές, να το έχουν μέσα το Τζίβρε στις προεκλογικές τους ομιλίες και εκδηλώσεις ως προτεραιότητα, αλλά στο τέλος τίποτα δεν γίνεται. Το Τζίβρε έχει χαρακτηριστεί οικομουσείο προβιομηχανικής και βιομηχανικής. Στο χαρακτηρισμό έχουμε μείνει όμως. Στο χαρακτηρισμό. Μα γι' αυτό χρηματοδοτήθηκε. Χρηματοδοτήθηκε με περίπου 3 εκατομμύρια. Πρόσφατα υπήρξε ένα ρεπορτάζ ολοσέλιδο εκτενέστατο από την εφημερίδα του Ντοκουμέντο με τίτλο «Όταν η οικογένεια Μητσοτάκη αγάπησε το Σουφλί».
Αν διαβάσει κανείς το ρεπορτάζ, θα δει πώς ξεκίνησε. Έχει όλο το ιστορικό. Έχει όλο το ιστορικό, πώς ξεκίνησε και έχει και ένα έγγραφο, το οποίο εγώ δεν το είχα. Ένα έγγραφο της Ζεύσκη Διόνη, η οποία έκανε πρόταση στο Δήμο Σουφλίου για αυτόν τον συγκεκριμένο χώρο και έλεγε ότι θα κάνει ένα κοινοφελές ίδρυμα ή μια άλλη αυτή, θα προβάλλει το Σούφλι, θα γίνει εκμάθηση του και διάφορα τέτοια πράγματα, τα οποία όμως δεν προχώρησαν λόγω της αντίδρασης που υπήρχε από μερίδα των φορέων εκεί και της αντιπολίτευσης, η οποία έτυχε να είμαι σε εκείνο το Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί είχαμε ένα δικό μας θέμα που αφορούσε την παραχώρηση από το δύο οχημάτων, ενός βατροφόρου και ενός λεωφορείου, τα οποία ήταν παροπλισμένα και είναι, δυστυχώς ακόμη παρόλο που έχει γίνει παραχώρηση, έχει υπογραφεί πρωτόκολλο παραλαβής, δεν έρχεται ο Δήμαρχος να υπογράψει τη μεταβίβαση. Να πάμε δηλαδή από τις κρατικές πινακίδες στις συμβατικές. Αυτό έχει μείνει μόνο και δεν έρχεται να υπογράψει. Βεβαίως εκεί έχουμε απευθυνθεί στη δικαιοσύνη. Έχουμε κάνει αναφορά και στον Γενικό Γραμματέα της Αποκεντρωμένης Διοίκησης. Υπάρχει καραμπινάτη περίπτωση παράβασης καθήκοντος σύμφωνα με το άρθρο 58-38-52 του 10 του λεγόμενου Καλλικράτη, δηλαδή όταν δεν εκτελείς ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, και εδώ έχουμε και μια ομόφωνη απόφαση της Ειδικής Επιτροπής του άρθρου 152, η οποία έκρινε ότι αυτή η επιχείρηση έχει κοινοφελείς στόχους και ότι μπορεί να καλύψει το κοινωνικό σύνολο. Έτσι. Δεν έρχεται να υπογράψει για τους δικούς λόγους. Η τοπική έχουμε καταθέσει μήνυση, έχω πάει και στην ανακρίτρια, κατέθεσα για μία ώρα εκεί την όλη ιστορία. Να γυρίσουμε τώρα και στο Τσίβρι, γιατί εδώ βλέπουμε δύο μέτρα και δύο σταθμά βλέπουμε όμως αυτό, έτσι. Γιατί ενώ εδώ υπάρχει απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, δύο οχήματα τα οποία ο πρώην Δήμος Τυχερού τα χρησιμοποιούσε, τα αξιοποιούσε και προσέφερε υπηρεσίες προς τους πολίτες του πρώην Δήμου Τυχερού, της Δημοτικής Ενότητας Τυχερού, τώρα του Δήμου Σουφλίου, ήρθαν αυτοί για διάφορους λόγους, ας πούμε, τα κινητοποίησαν αυτά τα δύο οχήματα, τα ζητήσαμε εμείς για να ξανακάνουν τις ίδιες υπηρεσίες που έκανε ο Δήμος, να προσφέρουν τις υπηρεσίες, ας πούμε, προς τους πολίτες. Και ενώ πήρε την απόφαση αυτό που σας είπα και τα λοιπά, τώρα αρνείται να υπογράψει. Μάλιστα. Πάμε στο Τσίβρε. Ξέχωρο κομμάτι αυτό. Πάμε τώρα στο Τσίβρε. Πάμε στο Τσίβρε, γιατί. Πολλά τα θέματα στο Δήμο Σουφλίου. Άμα καθίσουμε να πούμε για το Δήμο Σουφλίου, μπορεί να μιλάμε 2 ώρες εδώ. Υπάρχουν πολλά ζητήματα. Γιατί εδώ πλέον αναπτύσσεται και μια πολεμική σε βάρος του Τυχερού. Αλλά ας δούμε όμως το θέμα του Τσίβρε. Μην μπούμε σε αυτή την υπόθεση, γιατί και εκεί πονάει το ζήτημα και εκεί οι κάτοικοι του Τυχερού εκφράζουν απόψεις, προβληματισμούς και ανησυχίες κατά πόσο τελικά η Δημοτική Αρχή του Σουφλίου έχει εστιάσει έτσι όπως πρέπει να εστιάσει και στο Τυχερό. Αλλά ας το παρακάμψουμε, γιατί θα φύγουμε πολύ. Να δούμε την ιστορία του Τσίβρε, όπου υπήρξε πανελλήνιο ενδιαφέρον, υπήρξε ενδιαφέρον από κεντρική εφημερίδα μεγάλης κυκλοφορίας, καινούργια, με ένα μεγάλη αθηναϊκή. Είχε ολοσέλιδο ρεπορτάζ με αναφορά σε τίτλο από την αρχή κτλ. Όταν αντέδρασε η αντιπολίτευση, δεν γνωρίζαμε ότι είναι πίσω από τη Ζεύσκη Διόνη η κυρία Μαρέβα Μητσοτάκη. Δεν το γνωρίζαμε αυτό. Ο Δήμαρχος ενδεχομένως να το γνώριζε, δεν ξέρω. Ενδεχομένως λέω, έτσι. Από εκεί και πέρα, μετά τις αντιδράσεις που υπήρχαν, επανήλθε μια εταιρεία άγνωστη, την οποία μπορείτε να ψάξετε και δεν θα τη βρείτε, κοινωνική δημιουργικότητα, μια ΆΜΚΕ, η οποία δεν υπάρχει, έχει μια διεύθυνση στην Αθήνα, όπου σύμφωνα με το ρεπορτάζ του ντοκουμέντο, ο κύριος ο οποίος εμφανίζεται εκπρόσωπος αυτής της ΆΜΚΕ της κοινωνικής δημιουργικότητας είναι συνεργάτης της κυρίας Μαρέβας Μητσοτάκη και αδερφός της συνεταίρου της κυρίας Μητσοτάκη, της κυρίας Μαρέβας Μητσοτάκη. Άρα εδώ φαίνεται και πολύ σωστά βάζει κάποια ερωτήματα του ντοκουμέντο, ότι εάν δεν ήταν η κυρία Μητσοτάκη, θα το έδινε με αυτούς τους ευνοϊκούς όρους σε κάποιον άλλον. Η απάντηση νομίζω είναι ότι δεν θα το έδινε. Γιατί δόθηκε, να σας πω, το τίμημα είναι 210 ευρώ. Η μίσθωση. Η μίσθωση, μηνιαία μίσθωση ενός κτηρίου 5.000 τετραγωνικών, όπου με παρέμβαση της αντιπολίτευσης δεν δόθηκε ολόκληρο. Δώσαμε 3 εκατομμύρια για 210 ευρώ. Ναι, αλλά να σας πω τώρα ότι ο Δήμος αναλαμβάνει την ευθύνη, υπάρχει στο συμφωνητικό στην απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής, όπου η αντιπολίτευση δεν το ψήφισε, τους όρους του διαγωνισμού. Ένας όρος όπου λέει ότι θέρμαση, ψήξη, ηλεκτρισμό τα βάζει ο Δήμος
σε αυτόν τον χώρο έχει την ευθύνη της συντήρησης του περιβάλλοντος χώρου και να κάνει και την εξώπορτα, την αυλόπορτα. Τέλος πάντων, μάλλον δεν έχει εκεί. Αυλόπορτα να την φτιάξει αυτό. Εάν δούμε αυτό το κόστος, δεν θα τα πάρει στα 15 χρόνια από τα 210 ευρώ. Έτσι, δηλαδή δεν μπορείς μια ιστορία, ας πούμε, τόσο σημαντική που κατά τη δική μου την άποψη το μετάξι μπορεί να είναι και το μέλλον του σουφλίου και για ως παραγωγή αλλά και ιστορικά και πολιτιστικά μπορεί να συμβάλλει σε αυτήν εδώ την περιοχή. Άρα αυτό που είχε χαρακτηριστική ως οικομουσείο θα έπρεπε τουλάχιστον να λειτουργήσει προς αυτή την κατεύθυνση. Είχε αγοραστεί και 100 εκατομμύρια όταν ήταν ο φίλος μου ο Πασχάλης ο Χριστοδούλου δήμαρχος του Σουφλίου. Είμαι βέβαιος ότι ο Πασχάλης δεν οραματίστηκε να πάει σε μια γνωστή εταιρεία. Πολλά χρόνια πριν όλα αυτά, βέβαια. Καμιά 17-20 χρόνια. Και από εκεί και πέρα, όλες οι δημοτικές αρχές που ήρθαν, όπως πολύ καλά το είπατε στην αρχή, επένδυσαν σε αυτό το κομμάτι. Έτσι επένδυσαν γιατί μπορεί. Ναι, γιατί ήταν και αίτημα της κοινωνίας, ξέρετε. Ναι, ακριβώς. Αυτό δώθηκε με όλους τους. Το θέμα είναι τι γίνεται σήμερα, κύριε Δέδογλου. Το 2017 τι γίνεται, έτσι. 210 ευρώ. Λοιπόν, αυτό κρατάω. 210 ευρώ ένα κτίριο μεγάλης ιστορικής σημασίας. Γιατί στον αντίλογο θα πούν στην κοινωνία ότι δεν υπήρξε κανένας ενδιαφέρον. Που να ενδιαφέρεται. Εγώ ρωτάω, όπως ρώτησα και προχθές τον Δημήτρη τον Κολλιό, στο ραδιόφωνο. Αν είχε πέσει στην αντίληψή του κάποια διακήρυξη διαγωνισμού. Κανείς δεν ξέρει στον Εύρο να έχει πει. Αλλά αυτοί από την Αθήνα τον βρήκαν. Δεν έμαθαν τον διαγωνισμό. Κανείς δεν το γνωρίζει. Ούτε εσείς το γνωρίζετε. Κανείς δεν το γνώρισε. Να έγινε μια βέβαια και οι δημοσιογράφοι δεν τα ξέρουν όλα, αλλά. Κάτι θα έχει ακουστεί για ένα τέτοιο σημαντικό έργο. Ότι αυτό βγαίνει σε δημοπρασία, σε εκμίσθωση κτλ. Και ενδεχομένως να υπήρχαν και κάποιες αντιδράσεις από αυτή τη διαδικασία. Οπότε κάτι θα είχαμε μάθει, φαντάζομαι. Ενδεχομένως θα υπήρχαν κάποιοι. Ναι, το λέω γιατί συνήθως σε τέτοιες διαδικασίες υπάρχουν και κάποιες αντιδράσεις. Άσχετα αν κάποιο συμφωνεί ή όχι με αυτές τις αντιδράσεις, αλλά πάντα υπάρχουν κάποιες αντιδράσεις. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά κύριε Δεδόγλου για τα όσα μας είπατε. Μένω στα θετικά του Θεογέννη σε πρώτη φάση. Όσο για τον Τζίβρε, μακάρι να προχωρήσει αυτή η υπόθεση εκεί που πρέπει να προχωρήσει, όπως πρέπει να προχωρήσει, για το καλό όλων μας. Και μένει να δούμε τι θα γίνει από εδώ και έπειτα και για το άλλο ζήτημα των οχημάτων, όπως λέτε, στον Δήμο του Σουφλίου. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά, να είστε καλά. Εμείς τώρα, κυρίες και κύριοι, πάμε να δούμε ένα άλλο θέμα από τον Δήμο της Αλεξανδρούπολης. Η συμπεριφορά και η στάση όλων των δημοτικών συμβούλων μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο της Αλεξανδρούπολης θα πρέπει να είναι τέτοια ώστε να προκύπτουν χρήσιμα και ουσιαστικά συμπεράσματα προς όφελος των δημοτών και να μην χάνονται οι συνεδριάσεις μέσα σε εντάσεις και διαφωνίες που δεν έχουν νόημα και δεν προσφέρουν σε κανέναν και τίποτα. Αυτό λοιπόν υποστηρίζει μεταξύ άλλων Δημοτικό Σύμβουλος Βαγγέλης Γουμενίδης με αφορμή τα όσα έγιναν στην τελευταία συνεδρίαση με θέμα το νέο Λύκειο των Φερών. Ο κύριος Γουμενίδης τονίζει πως όλοι μπορούν να φωνάζουν. Το ζήτημα όμως είναι, όπως είπε, δεν είναι ποιος φωνάζει πιο δυνατά και πιο πολύ, αλλά να γίνεται ένας γόνιμος και επικοδομητικός διάλογος. Η πρόσφατη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου Αλεξανδρούπολης με θέμα το νέο Λύκειο Φερών προκάλεσε αντιδράσεις και ενστάσεις. Πολλές φορές κατά τη συνεδρίαση τα πνεύματα οξύνθηκαν με το Δήμαρχο και Δημοτικούς Συμβούλους να ανεβάζουν τους τόνους της αντιπαράθεσης. Με αφορμή λοιπόν τα όσα έγιναν και κυρίως το θερμό κλίμα που επικράτησε στη συνεδρίαση, ο Δημοτικός Σύμβουλος της Παράταξης Δήμος και Δημότες Βαγγέλης Γουμενίδης έκανε μία ανάρτηση στο Facebook, εστιάζοντας κυρίως στο ποια θα πρέπει όλο να είναι η συμπεριφορά και η στάση μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, ώστε το κάθε θέμα να συζητιέται όπως πρέπει, στο ύφος και στον τόνο που πρέπει, χωρίς να χάνεται η ουσία και στο τέλος οι δημότες να μην καταλαβαίνουν τι γίνεται. Οι παλιότεροι θεωρούσαν ότι καλός γιατρός είναι αυτός ο οποίος δίνει πολλά φάρμακα. Το ίδιο θεωρούν και πολλοί συμπολίτες μας, ακούγοντας τις φωνές, τις κραυγές, το ρημαγδό που γίνεται μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, πιστεύουν ότι έτσι γίνεται συμπολίτευση και αντιπολίτευση. Μάλλον πλειοψηφία και μειοψηφία μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Νομίζω ότι πολλές από τις απόψεις Δημοτικών Συμβούλων, είτε της πλειοψηφίας είτε της μειοψηφίας, που ακούγονται μέσα, περνάνε στο φλου και δεν ακούγονται. Δεν τις καταλαβαίνει ο κόσμος, δεν τις καταλαβαίνει κανείς. Ίσως γιατί έχει δημιουργηθεί πρώτα όλη αυτή η φασαρία, έχει δημιουργηθεί στην αρχή όλος αυτός ο θόρυβος, με αποτέλεσμα να χάνεται η ουσία. Χάνεται η ουσία. Εγώ δεν κατηγορώ τους δημοσιογράφους. Όχι, αλλή μόνο. Η ανάρτησή μου, αυτό. Το ξέρετε πολύ καλά. Το ξέρετε πολύ καλά ότι η ανάρτησή μου δεν αφορούσε τους δημοσιογράφους και τα ΜΜΕ σε προσωπικό επίπεδο. Αφορούσε όμως εμάς τους ίδιους τους Δημοτικούς Συμβούλους να καταλάβουμε και να κατανοήσουμε ότι θα πρέπει κάποια στιγμή το Δημοτικό Συμβούλιο
να αλλάξει την νοοτροπία του, να αλλάξει τον τρόπο λειτουργίας του, να αλλάξει Πώς μπορεί να αλλάξει λοιπόν η στάση και η συμπεριφορά γενικότερα των μελών μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο? Εξαρτάται κατά πολύ μεγάλο ποσοστό από το Προεδρείο και από τους ίδιους εμάς τους Δημοτικούς Συμβούλους. Θα πρέπει οι ίδιοι εμείς να κάνουμε την αυτοκριτική μας, οι ίδιοι εμείς να τοποθετηθούμε και να δούμε πού έχουμε κάνει λάθος, τι θέλουμε να κάνουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο, τι μας ενδιαφέρει. Νομίζω ότι ο κάθε Δημοτικός Σύμβουλος, είτε μειοψηφίας είτε πλειοψηφίας, αυτό που θα πρέπει να έχει πρώτη στο σκοπό είναι πώς θα βοηθήσει το Δήμο. Πώς θα βοηθήσει να πάει μπροστά ο Δήμος. Είτε είναι στη μειοψηφία, είτε είναι στην συμπολίτευση ή αντιπολίτευση, για να καταλάβει ο κόσμος γιατί μιλάμε. Δεν έχει σημασία ότι κάποιος βρίσκεται στην αντιπολίτευση, πρέπει να κάνουμε μόνο αρνητική κριτική. Δεν είναι έτσι. Για μας δεν είναι αυτός ο σκοπός το να κάνουμε αντιπολίτευση για την αντιπολίτευση. Λοιπόν, αυτά μας είπε ο κύριος Γουμενίδης. Τώρα να αλλάξουμε θέμα με τη στήριξη της Ελληνογερμανικής Συνέλευσης. Οι Δήμοι Νιρεμβέργης, Λαόφ, Καβάλας και Δράμας υπέβαλαν έτοιμα οικονομικής στήριξης προς την Ευρωπαϊκή Ένωση προκειμένου να αναπτύξουν από κοινού προγράμματα υποδοχής ασύλου και υποστήριξης προσφύγων στις δύο χώρες. Με τη στήριξη της Ελληνογερμανικής Συνέλευσης, οι Δήμοι Νιρεμβέργης, Λαόφ, Καβάλας και Δράμας υπέβαλαν έτοιμα οικονομική στήριξη προς την Ευρωπαϊκή Ένωση προκειμένου να αναπτύξουν από κοινού προγράμματα υποδοχής ασύλου και υποστήριξης προσφύγων στις δύο χώρες. Ο Δήμαρχος Δράμας, Χριστόδουλος Μαμσάκος, εξήρε την πρωτοβουλία λέγοντας ότι η πολύ καλή συνεργασία μεταξύ Δράμας και Λαόφ μας επιτρέπει για άλλη μία φορά να λειτουργήσουμε άμεσα και να ανταποκριθούμε σε μία μεγάλη ανθρωπιστική κρίση. Σύμφωνα με τη Δήμαρχο Καβάλας, Δήμητρα Τσανάκα, η εξαιρετική σχέση που έχει αναπτύξει ο Δήμος με την αδελφοποιημένη πόλη της Νιρεμβέργης και η άριστη σχέση που καλλιεργούμε με την Ελληνογερμανική Συνέλευση μας οδήγησε σε αυτήν τη συνεργασία. Το θέμα της συνεργασίας είναι μεταξύ άλλων η εκπαίδευση των προσφύγων που υποδέχονται ούτως ή άλλως οι ελληνικοί δήμοι στη γερμανική γλώσσα και το γερμανικό νόμο, έτσι ώστε να είναι σε θέση να συνεχίσουν καταρτισμένοι και εφοδιασμένοι με δεξιότητες στο ταξίδι τους. Στα προγράμματα αυτά θα συμμετάσχουν και ΜΚΟ, όπως το Χαμόγελο του Παιδιού. Την υποστήριξή του προς την Ελληνογερμανική Συνέλευση και το έργο της εξέφρασε πρόσφατα και ο πρόεδρος της ΚΕΔΕ, Γιώργος Πατούλης, μιλώντας στο πλαίσιο εκδήλωσης που διοργάνωσε όμιλος επιχειρηματιών στην Αθήνα με τη συμμετοχή προσωπικότητων από την πολιτική αλλά και τον τραπεζικό και επιχειρηματικό τομέα των δύο χωρών της Ελλάδας και της Γερμανίας. Η Ελληνογερμανική Συνέλευση έχει καταστεί μέσα σε λίγα χρόνια ένα δυναμικό ελληνογερμανικό δίκτυο δήμων και περιφερειών που είναι προσανατολισμένο στην πρακτική συνεργασία και ανοιχτό στη συμμετοχή της κοινωνίας των πολιτών και της οικονομίας. Οι συνεργασίες είναι θεματικές και πραγματοποιούνται όταν από την ελληνική και τη γερμανική πλευρά εκφραστεί μια τέτοια επιθυμία. Οι εκλογές για την ανάδειξη οργάνων διοίκησης των επιμελητηρίων της χώρας θα διεξαχθούν τελικά στις 5 του Νοέμβρη με 19 του Νοέμβρη. Μέχρι τότε παρατείνεται η θητεία των εκλεγμένων οργάνων των διοικήσεων των επιμελητηρίων. Αυτό τουλάχιστον προβλέπεται στο νομοσχέδιο του Υπουργείου Εσωτερικών, μια απόφαση που έχει προκαλέσει από ό,τι φαίνεται ποικίλες αντιδράσεις από τις διοικήσεις των επιμελητηρίων. Για τις 5 με 19 Νοεμβρίου του 2017 μετατίθεται ο χρόνος διεξαγωγής των εκλογών για την ανάδειξη οργάνων διοίκησης στα επιμελητήρια της χώρας, σύμφωνα με νομοθετική ρύθμιση στο κατατεθέν σχέδιο νόμου του Υπουργείου Εσωτερικών, συμπληρωματικά μέτρα εφαρμογής του κανονισμού περί ευρωπαϊκών πολιτικών κομμάτων και ιδρυμάτων. Η διεξαγωγή των εκλογών είχε οριστεί μεταξύ 15 Ενάτου και 15 Δεκάτου του 2016, με δυνατότητα παράτασης 4 μηνών, δηλαδή μέχρι και τις 15 Δευτέρου του 2017. Όπως αναφέρεται στην αιτιολογική έκθεση, η παράταση γίνεται προκειμένου να προωθηθούν πρώτα οι αλλαγές στην υφιστάμενη νομοθεσία σε ό,τι αφορά στον τρόπο εκλογής των οργάνων στα επιμελητήρια, στην κατεύθυνση του εξυγχρονισμού, της αντιμετώπισης των προκλήσεων και της κάλυψης των αναγκών που έχουν προκύψει τα τελευταία χρόνια. Η εξέλιξη αυτή έχει όμως προκαλέσει αντιδράσεις από τις νυν διοικήσεις των επιμελητηρίων της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Καταλαβαίνετε ότι είμαστε στο 2017 και εμείς λειτουργούμε με λογικές της δεκαετίας του 80. Είναι απαράδεκτες καταστάσεις, κάνουν κακό στο θεσμό, σαφώς κάνουν κακό στο θεσμό, αλλά δυστυχώς η πολιτική ταγή της χώρας έτσι έχουν μάθει. Έτσι έχουν μάθει να λειτουργούν, να ελέγχουν τα μέσα, να ελέγχουν φωνές διαμαρτυρίας, να ελέγχουν ανθρώπους οι οποίοι αντιδρούν. Και τα επιμελητήρια είναι μια φωνή διαμαρτυρίας, κακά τα ψέματα, σε οποιαδήποτε προσπάθεια άλλους της ελληνικής επιχειρηματικότητας. Παράταση στις συμβάσεις μίσθωσης έργου σχολικών καθαριστριών. Υπεγράφει πριν από λίγες ημέρες το ΦΕΚ για την παράταση των συμβάσεων των σχολικών καθαριστριών. Στις Σέρρες υπάρχουν συνολικά 54 καθαρίστριες, με τον πρόεδρο της Ενιαίας Σχολικής Επιτροπής, Βασίλη Τερζή, να δηλώνει ικανοποιημένος αφού η παράταση των συμβάσεων γίνεται νωρίτερα από κάθε άλλη φορά.
Δημοσιεύθηκε σε ΦΕΚΟ νόμος σύμφωνα με τον οποίο παρατείνεται για το διδακτικό έτος 2017-2018 το μεταβατικό στάδιο που αφορά στην απασχόληση προσωπικού με συμβάσεις μίσθωσης έργου με αντικείμενο τον καθαρισμό των σχολικών μονάδων και ορίζεται ότι από την έναρξη του διδακτικού έτους 2018-2019 και εφόσον οι ανάγκες των Δήμων για τον καθαρισμό των σχολικών μονάδων δεν καλύπτονται από το υπάρχον προσωπικό, μπορεί να καλυφθούν με συμβάσεις που καταρτίζονται από τους οικείους Δήμους σύμφωνα με την κείμενη νομοθεσία. Για το κόστος της απασχόλησης με συμβάσεις του προσωπικού της προηγούμενης υποπερίπτωσης για το διδακτικό έτος 2018-2019 και εφ' εξής, εγγράφεται ειδική πίστοση στον προϋπολογισμό του Υπουργείου Εσωτερικών, η οποία κατανέμεται με απόφαση του Υπουργού κατά αναλογία στους οικείους Δήμους. Ανακοινώθηκε το ΦΕΚ για την παράταση των συμβάσεων των καθαριστριών, οι οποίες χρησιμοποιούνται στις σχολικές μας μονάδες για το σχολικό έτος, για το έτος 2018-2019. Είναι μια τακτική η οποία γινόταν την τελευταία στιγμή. Κάθε χρόνο περιμέναμε εκεί τέλη Αυγούστου και αρχές Σεπτεμβρίου για να πάρουμε λοιπόν αυτή την εγκύκλιο στα χέρια μας ως υπηρεσία, η οποία θα μας λύσει τα δικά μας χέρια ώστε να εξασφαλίσουμε την καθαριότητα αυτών των χώρων. Για πρώτη φορά, ενώ κάθε χρόνο το γνωρίζω από το 2011 και από τον προηγούμενο πρόεδρο αλλά και από τη δικιά μου τη θητεία, αυτή η εγκύκλειος της ανανέωσης της σύμβασης ερχόταν περίπου στις αρχές του Σεπτεμβρίου, φέτος ήρθε από σήμερα. Έτσι γνωρίζουμε εμείς πλέον ότι 1 Σεπτεμβρίου θα έχουμε στη διάθεσή μας τις καθαρίστριες. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε η ενημέρωσή σας από την Α τηλεόραση. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε.